Λοιπόν παιδιά, βγάζω βίντεο μετά από πάρα πολύ καιρό και το έφτιαξα για να σας ανακοινώσω ότι πλέον στο κανάλι μου δεν θα φτιάχνω μόνο βίντεο με Playmobil και θα φτιάχνω βίντεο και με Lego. Εδώ πέρα δείχνω τους κακούς από το Ninjago και μετά θα σας δείξω και αυτούς. Εδώ πέρα βλέπουμε τον Άρντι μαζί με το όχημά του και τον δράκο του. Κατεβαίνοντας θα δούμε τον Γκόουλ με το ρομπότ του, την Σόρα με τον Ραϊού και το ρομπότ του Λόιντ. Να και ο Λόιντ. Αυτός είναι ο Τζέι με το ρομποτάκι του και ο Ζέιν με τη μηχανή του. Και εδώ πέρα κάτω έχω τον Κάι με την φίλη του. Γεια σας παιδιά!